Ψήτο πολύ ο Κώστας, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Ψητοπολείο εκεί. Ναι, ψητοπολείο. Σουβλατζίδικο. Ναι, σουβλατζίδικο. Σουβλατζίδικο και δεν ακούω καλά. Ορίστε. Δεν ακούω καλά, σουβλατζίδικο τι. Ναι, λέω, σουβλατζίδικο. Σουβλατζίδικο. Ο Κώστας. Το σουβλατζίδικο. Ο Κώστας. Σε παρέτσι. Ψητοπολείο Δήμος, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Σουβλατζίδικο εκεί. Ναι, σουβλατζίδικο. Και σουβλατζίδικο. Ο Δήμος. Ναι, δεν ακούω καλά, σουβλατζίδικο εκεί. Κυρία μου, ναι, σουβλατζίδικο λέω. Το σουβλατζίδικο. Ο Δήμος. Α, μ' αρέσει αυτό. Πέστε μου. Θα ήθελα να κάνω μια παραγγελία. Ορίστε. Θα ήθελα σουβλάκια. Πώς? Σουβλάκια. Τι είναι αυτό? Σουβλάκια. Θα σας το κλείσω, κάνετε φάρσα, έτσι. Σουβλάκια. Λοιπόν, θα σας το κλείσω, δεν πάει. Λέτε ψέματα. Σουβλάκια. Τι είναι το έτσι σουβλάκια? Σουβλάκια. 6 σουβλάκια. Ναι. Ναι, πέστε μου, πώς θα θέλετε? Με κρέας. Με τι κρέας? Όλα. Τι όλα? Όλα. Πώς? Όλα. Με γύρω? Όλα. Με όλα τα κρέατα μαζί? Ναι. Δεν γίνεται. Όλα τα άλλα από το καμίσο. Δεν γίνεται αυτό που μου λέτε. Όλα. Κυρία μου, ακούστε με λιγάκι, ακούστε με. Γίνεται ένα κρέας της επιλογής σας και μετά όλα τα υπόλοιπα υλικά. Ωραία. Λοιπόν, Ένα μεγκέρο. Ένα μεγκέρο. Ένα μεγκέρο. Και ένα μεγκέρο. ένα μεγκέρο. Ναι. Ναι, μάλιστα. Απ' όλα. Μεγκέρο. Ναι, απ' όλα μέσα. Ναι. Ωραία. Κάτι άλλο? Ένα τσούβλι. Ένα. Τσούβλι. Τσούβλι. Ναι. Τι είναι το τσούβλι? Τσούβλι. Τι είναι αυτό, κυρία μου? Δεν καταλαβαίνεις, τσούβλι. Δεν καταλαβαίνω τι λέει. Ένα τσούβλι. Βούλα, έχεις να πάρεις την παραγγελία? Δεν μπορώ αυτή τη στιγμή. Δεν το πιστεύω. Κυρία μου, κάντε φάρσα. Μην το γαμίτσας, αλλά ένα τσούβλι. Έτσι κάνετε φάρσα. Είναι κινητό αυτό που μιλάτε τη στιγμή. Έχω κρατήσει την αριθμό σας. Θα το κλείσω, ρε μαλάκα, ένα τσούβλι θέλω. Τι είναι το σούβλι? Κοντοσούβλι? Ναι. Γιατί μου λέτε σούβλι τότε? Αφού τσούβλι είναι. Καλά, εντάξει, κατάλαβα. Κάτι άλλο θέλετε? Μπύρες. Τι? Μπύρες. Μπύρες. Ναι. Πόσες? Άντε. 6. Ναι. Τι μάρκα? Μάρκα. Τι μάρκα? Μάρκα. Τι μάρκα? Toyota. Δεν πιστεύω. Κυρία μου, είστε καλά σας? Στη Σουβλατζίδικο για τον πατέρα, είστε αντιπροσωπή αυτοκινήτων? Δεν θέλω. Δεν θέλετε μπύρες.